21 του Δεκέμβρη του 2018. Αφού η τρέλα δεν πάει στα βουνά, ήρθε το βουνό σε εμάς εδώ. Έχουμε σήμερα μια επιχείρηση η οποία θα είναι μοναδική από το φίλο μας τον Μιχάλη, τον Μάικον για το GS Moto Club ή Κούμπης για όλο το Ηράκλειο. Σήμερα θα μπορέσετε να δείτε πραγματικά πώς πρέπει να καθαρίζετε μία μηχανή η οποία στην κυριολεξία βρωμάει. Είναι του 11 μοντέλο, ένα RT 1200 το ευτύχη, και το οποίο πέρα από τα καθημερινά πλησίματα τα οποία μπορεί να γίνονται, σήμερα θα μπορέσετε να δείτε λεπτομέρειες για το πώς θα πρέπει να καθαρίζετε, πώς πρέπει να συντηρείτε αρκετά συχνά πυκνά. Καλημέρα Μιχάλη. Καλημέρα Πρόεδρε, τιμή μου να φτιάξω τη μηχανάρα σου, να την κάνω ξανά γυαλί όπως πρέπει, χωρίς να χαλάσουμε το υλικό που βρίσκεται κάτω από την βρωμιά. Αυτό να θυμάστε πάντα όσοι πλένετε. Δεν βγάζουμε τη βρωμιά χαλώντας το από κάτω υλικό. Πρέπει να βγάλουμε τη βρωμιά και να κρατήσουμε το υλικό από κάτω ως ήταν από την αντιπροσωπεία. Αυτός είναι ο Μιχάλης, ο Μάικον. Είμαι κι εγώ ψηλός, αλλά αυτός παρά είναι ψηλός. Αλλά θα δείτε τι θαύματα μπορεί να κάνει στη μηχανή σας, στη μηχανή μου. Λίγο από το πριν, για να μπορέσουμε μετά να βρούμε το μετά, να δούμε το μετά, τις διαφορές. Γιατί πάντα η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά και φυσικά τα υλικά τα οποία θα χρησιμοποιηθούν είναι και αυτά μοναδικά. Και φυσικά τέτοια διαδικασία χωρίς μουσική και καφεδάρα από το Κούμπης δεν είναι δυνατό να γίνει. Εδώ είμαστε. Σε λίγο θα δείτε και τη υλικοτεχνική υποδομή εδώ για ενία στη διαδικασία. Εδώ θα δούμε ένα μέρος του εξοπλισμού που θα χρησιμοποιήσει ο Μιχάλης για τον καθαρισμό, όπως είπαμε πριν. Το νερό το οποίο θα περάσει μέσα από κάποια φίλτρα για να μπορεί να είναι στην εντέλεια, διαφόρων διαστάσεων πινελάκια, βούρτσες, και φυσικά πανάκια κάθε λογής για κάθε σημείο ξεχωριστά που θα καθαριστεί στη μηχανή. Πρώτο στάδιο, κρυώνουμε τη μηχανή, διότι δεν φταίει το νερό, αλλά τα καθαριστικά που ρίχνουμε απάνω αλλάζουν το pH τους, μεγαλώνει το pH, οπότε καταστρέφουμε τη μηχανή και τα καθαριστικά δεν λειτουργούν σωστά. Οπότε η μηχανή μας πρέπει να κρυώσει καλά πριν πέσει οποιοδήποτε καθαριστικό. Αυτή λοιπόν ήταν η απορία που άκουγα εδώ και χρόνια, γιατί να μην την πλένουμε ζεστή και το νερό πέφτει απάνω στη βροχή και τα σχετικά. Τώρα λοιπόν μου έλυσε αυτή την απορία Μιχάλη, μπράβο. Έχει να κάνει λοιπόν με το pH, το οποίο αλλάζει κατά την επαφή του νερού απάνω στο... Το νερό δεν κάνει καμία ζημιά στη μηχανή μας, ίσα ίσα απ' όλα φτιαγμένα για να πέφτει το νερό, γι' αυτό ταξιδεύουμε και σε βροχές και σε λάσπες και δεν παθαίνει κάτι. Το κακό είναι ότι όταν ρίχνουμε τα χημικά έχουν ένα συγκεκριμένο pH, ουδέτερο, το οποίο να μην χαλάνε τα υλικά, αλλά όταν είναι ζεστή η μηχανή, τα υλικά αλλάζουν κατά πολύ τη μορφή τους, γίνονται πολύ περισσότερο οξυδωτικά, με αποτέλεσμα να τρώνε όλη μας τη μηχανή. Θέλουμε λοιπόν καλά να κρυώσει η μηχανή, έχουμε ακόμα λίγη ώρα μέχρι να κρυώσει το δικό μας μηχανάκι και συνεχίζουμε. Η προετοιμασία είναι βασικός παράγοντας για την όλη διαδικασία. Εδώ βλέπουμε λοιπόν το πιεστικό με τα φίλτρα συνδεδεμένο. Μιχάλη, αυτό και αυτό πιεστικό δεύτερο. Όχι, αυτό είναι ατμοκαθαριστής. Αυτό λοιπόν εδώ είναι ο ατμοκαθαριστής που θα χρησιμοποιήσει ο Μιχάλης μετά, κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό και που θέλω να το τονίσω είναι ότι η ώρα που ξεκινάμε είναι 9 παρά 5
Και ποτέ κάτω από τον ήλιο, ποτέ κάτω από τον ήλιο, ποτέ κάτω από τον ήλιο. Όποια τι προϊόντα βάλουμε και ό,τι καθαρισμούς κάνουμε πρέπει να είναι σε κλειστό χώρο αν γίνεται. Εμείς δεν έχουμε τόσο κλειστό χώρο, είναι λίγο προστατευμένος και χωρίς πολύ αέρα και ήλιο, καθόλου ήλιο. Όχι ήλιο, όχι ήλιο. 9 παρα 5 και θα δείτε τι ώρα θα τελειώσουμε. Αυτό είναι τώρα το ζητούμενο. Το μηχανάκι είναι αβάφτιστο, Βασικά στο μηχανάκι δεν θα γίνει ένα απλό πλήσιμο, αλλά θα γίνει ένα detail πλήσιμο, στο οποίο θα φύγουν από πάνω όσα μπορούν να φύγουν, ώστε να ετοιμαστεί η μηχανή, μετά να διορθωθεί σε σημείο να γυαλιστούν τα μέρη τα βαμμένα, να γυαλιστούν, να ξαναπάρουν ζωή τα πλαστικά, να φύγουν πάνω από τα μηχανικά μέρη όσα έχουν κάτσει από το δρόμο, σίδερο, λάδια, πίσα, τα πάντα. Μάργα μεγάλη βλέπω εδώ στις Άνδες, παντού, τα πουτάνα γίνεται εδώ πέρα. Για να ξεκαθαρίσουμε, Μιχάλη, δεν μπορώ να καταλάβω. Να την αναστήσουμε τη γριά. Καινούρια. Καλύτερη από το εργοστάσιο. Καλύτερη από το εργοστάσιο. Το πρώτο και κυριότερο που κάνουμε ξεκινώντας, και είναι ευλαβικός παράγοντας, είναι να καθαρίσουμε το χώρο κάτω από τη μηχανή, ώστε οτιδήποτε πετραδάκια, οτιδήποτε σκόνες, οτιδήποτε υπάρχει κάτω, όσο τις πετάμε νερό ή όσο τις σαπουνίζουμε, να μην σηκώνονται, να ξαναγυρνάνε πίσω στη μηχανή. Βασικό λοιπόν, να καθαρίσουμε το χώρο μας κάτω. Πάμε. Αυτό που είπε ο Μιχάλης το εφαρμόζει. Καθαρισμός του χώρου γύρω από τη μηχανή. Πρόσεχε πώς κυκλοφορείς εδώ πέρα, γιατί θα γλιστράμε κλπ. Έτσι, δεν θα πέσει πολύ σαπούνι. Με τη σειρά το καθένα και κινούμε γαντάκια. Χειρουργικά πράγματα, γιατρός. Αυτός είναι ο γιατρός. Και όπως είπαμε ότι αυτή η διαδικασία για να γίνει χρειάζεται ένας καφές, μουσική. Είναι ένα πολύ δύσκολο μηχανάκι για να γίνει αυτός ο καθαρισμός σε σχέση με το GS ή κάποιο άλλο γυμνό μηχανάκι. Και εδώ είναι το στοίχημα που έχει ο Μιχάλης βάλει για να πετύχει το καλύτερο δυνατόν αποτέλεσμα. Αυτό είναι πραγματικό. Ναι. Είναι από την εξάτμιση, δεν είναι από την Είμαστε γενική. στο κομμάτι. Είμαστε στο κομμάτι. Θα φύγουν μετά. Πρώτη κίνηση που κάνουμε, με ένα degreaser καθαρίζουμε το εσωτερικό της εξάτμισης και με το ίδιο που θα καθαρίσουμε θα το αφήσουμε μέσα ώστε να μην περάσει νερό μέσα στην εξάτμιση και μετά θα τη γυαλίσουμε. Κάτι ακόμα που κάνει εδώ ο Μιχάλης είναι να κρατήσει σημειώσεις που έχουν να κάνουν με το υλικό μάλλον της μηχανής και το τι υλικό θα χρησιμοποιήσει για τον καθαρισμό του κάθε μέρους της. Λεπτομερής έλεγχος του κάθε σημείου και το τι υλικό θα χρησιμοποιήσει και τι θα κάνει. Λοιπόν, για πες μου τώρα ξανά αυτό που είπες προηγουμένω Μιχάλη σχετικά με τη ζάντα. Η ζάντα μας απάνω, από ό,τι βλέπω, έχει σίδερο, έχει brake pad σκόνη,
έχει λάδια, έχει μάκα από το δρόμο, έχει πίσα. Η πρώτη κίνηση που θα κάνουμε είναι να βγάλουμε το σίδερο. Είναι μια δύσκολη διαδικασία γιατί το καθαριστικό που θα ρίξουμε απαγορεύεται να πάει στα brake pads γιατί τα αποδομεί. Οπότε θέλει πολύ προσεκτική διαδικασία να μην ρίξουμε το φάρμακο αυτό στα brake pads. Λεπτά. Όση ώρα κοκκινίζει το φάρμακο, πάει να πει ότι τραβάει το σίδερο από το αλουμίνιο και το κατεβάζει κάτω. Έχει αρχίσει τώρα να ενεργεί το φάρμακο και να βγάζει τη βρωμιά τον απαραίτητο χρόνο που πρέπει να βγάζει. Περιμένοντας να δράσει το φάρμακο, λυκνίζει ο Μιχάλης το κορμί του στις συνεχικές νότες. Το κόκκινο που βλέπουμε είναι ότι τραβάει το σίδερο από τα μέρη και το τραβάει κάτω. Θα χρειαστούμε άλλα 3 λεπτά και μετά θα βγάλουμε με νερό. Αρχίζει λοιπόν τώρα ο καθαρισμός. Εγώ αναρωτιόμουν αν θα μπαίνανε χέρια εκεί μέσα, αλλά βλέπω ότι το εργαλείο υπάρχει για κάθε χρήση. Το πρώτο ξεκλήμα, φυσικά το πιστόλι έχει ειδικό μπέκ μπροστά για αυτή τη διαδικασία. Για κάθε χρήση διαφορετικό μπέκ πίεσης για να πετυχάνουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Όπως λέει ο Μιχάλης, δεν τρίβουμε. Βασικός παράγον είναι η βρωμιά να φεύγει μόνη της. Το τρίψιμο είναι το καλύτερο, γιατί με τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν απάνω στη μάργα, στη βρωμιά, στην ουσία καταστρέφουμε και το σμάλτο του αλουμινίου, του χρώματος, του πλαστικού, οτιδήποτε είναι αυτό. Επόμενη διαδικασία, βγάζουμε ό,τι μυγιαλούδια έχουν πέσει πάνω στο μηχανάκι μας, περιμένοντας ακόμα να κρυώσει η μηχανή, δεν ρίχνουμε κανένα καθαριστικό στη μηχανή, μόνο νερό. Οι ζάντες καθαριστήκανε μόνες τους, βγήκε το σίδερο. Περιμένουμε ακόμα, η μηχανή μας είναι ζεστή. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε τα μυγιαλούδια πάνω από το μηχανάκι μας. Άλλο καθαριστικό πάει αυτό, Είναι αυτό για τα μυγιαλούδια που είπαμε. Δεν κάνει κακό σε τίποτα, ούτε σε πλαστικά, ούτε πουθενά, ουδέτερο pH. Αποδομεί τα μυγιαλουδάκια και φεύγουνε πανεύκολα. Το αφήνουμε 5 λεπτά να δράσει και θα φύγουν τα μυγιαλουδάκια εύκολα. Ακόμα ένας βασικός παράγοντας λεπτομέρειας είναι ο καθαρισμός των εργαλείων. Πριν από κάθε χρήση και μετά από κάθε χρήση. Και φυσικά και του χώρου. Λοιπόν, εδώ έχεις ένα καλό μυγιαλούδι. Δες το πόσο εύκολα θα φύγει. Χωρίς να καταστρέψουμε κανένα υλικό. Χωρίς να πονέσουμε τίποτα πάνω στο μηχανάκι.
Άτσε, έφυγε. Δεν τρίβουμε ποτέ με πανάκια, δεν ζορίζουμε ποτέ το μηχανάκι μας και τα υλικά μας. Πραγματικά πέφτουν κάτω σαν τις μύγες. Η απόδειξη, τα μυγάκια μας έχουν πάει μέσα, χωρίς να πληγώσουμε τίποτα. Μέσα, Ναι, εκεί. Αυτό είναι το μειονέκτημα της μηχανής αυτής με τα πλαστικά τα πολλά να πούμε. Αλλά φεύγει πανεύκολα. Με το σωστό καθαριστικό. Λόγω του ότι ακόμα ο κινητήρας μας είναι αρκετά ζεστός, η ενασχόληση έγκυται στο να αφαιρεθούν από τα πλαστικά και από τα σημεία τα οποία υπάρχουν τα μυαλούδια. Και αυτό φυσικά με κάθε λεπτομέρεια, με το πινελάκι, με την οδοντόβουρτσα και με το μεράκι του μηχάνη, του Maicon. Μάκες, το τραγουδάκι σας τα αφιερώνω όλους, γιατί όπως λέει είναι wonderful life και επειδή και όπως είπε και μια αγαπημένη μου θεία, είμαστε ο αρχιτέκτονας της ζωής μας. Κοιτάξτε, είτε έχετε λίγα είτε πολλά είτε οτιδήποτε, να σας φαίνονται, να σας καλύβουν στη ζωή σας και να περνάτε πανέμορφα. Και μία κάψα μου εμένα είναι ότι η καθαριότητα και η περιποίηση όλων αυτών που μας δίνουν χαρά είναι σημαντικός παράγοντας. Εδώ στο μηχανάκι Έχει πιάσει αυτό που έλεγα από τη ηλεκτρόλυση. ναι, έχει αρχίσει και ηλεκτρολύει το μηχανάκι. Με αποτέλεσμα να όλη η βαφή, αν τη δεις, έχει πάρει από μέσα και όλη η βαφή έχει σκάσει όλη. Να βαφτεί. Από ειδικό. Εδώ δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτό που λέγαμε τα ανώδια, υπάρχει δυνατότητα, Μιχάλη, να κάνει δουλειά? Απλά θα το σταματήσει, δεν θα το πιάνει διάβρωση. Δεν θα καταφέρει ούτε αυτό να το σταματήσει. Σίγουρα όμως θα πάρει περισσότερο χρόνο στη διάβρωση μέσα να προχωρήσει με το ανώδιο. Αλλά εδώ έχουμε δύο κακά. Πρώτον, δεν μας διορθώνει την κατάσταση, οπότε δεν φαίνεται καλύτερο. Και δεύτερον, δεν θα κρατήσει για πολύ. Γιατί ήδη βλέπω η διάβρωση έχει προχωρήσει σε όλο το πυρούνι. Γερμανικά προϊόντα, ανοξίδωτα. Αυτά είναι τα προβλήματα κατ' εμέ για την BMW. Την ποιότητα υλικών. 25.000 ευρώ διάβρωση. Μόνο εδώ θα το δείτε. Θα ξεκινήσουμε τη μηχανή και θα πετάξουμε πάνω δύο διαφορετικά σαπούνια. Το πρώτο σαπούνι είναι για να φύγουν τα άλατα από τη μηχανή και το δεύτερο σαπούνι είναι για να την περιποιηθούμε και να την πλύνουμε με τα σφουγγάρια μας, με τα πινέλα μας, με όλα μας, όπως θα δείξουμε στο βίντεο. Η πίεση του νερού πρέπει να είναι πάντα 30 πόντους και πέρα από τη μηχανή
Δεν πρέπει να ζορίζουμε τη μηχανή μας ούτε με την πίεση, ούτε να ανοίγουν οι τσιμούχες και να περνάει μέσα το νερό. Ένα πολύ δύσκολο σημείο το οποίο μπορεί να περάσει νερό σε αυτά τα μηχανάκια είναι η σύνδεση των δύο αξώνων εδώ πίσω, στο οποίο υπάρχει φούσκα, εδώ πίσω, στο οποίο υπάρχει φούσκα η οποία βλέπουμε ότι πολύ εύκολα σηκώνεται, άρα εδώ θέλει ιδιαίτερη προσοχή με την πίεσή μας να μην περάσει μέσα. Σε κάθε μηχανάκι ίσως να υπάρχει κάτι τέτοιο, το οποίο θα πρέπει να έχουμε προσοχή, να μην το ανοίξουμε, να περάσει το νερό από μέσα. Ωραία εταιρεία που χρησιμοποιώ εκτός από άλλες, που συνήθως τα προϊόντα που χρησιμοποιώ είναι ή αμερικάνικα ή γερμανικά. Μια ωραία εταιρεία έχει ιδρυθεί στην Ελλάδα. Δεν έχω να κάνω σχέση με αυτά, δεν το κάνω για διαφήμιση επισκοπού. Είναι η Polarchem, η οποία είναι ελληνική εταιρεία, έτσι έχω μάθει δηλαδή. Αν υπάρχει κάποιος που έχει διαφορετική άποψη ή οτιδήποτε, επειδή δεν είμαι του επαγγέλματος, δεν ξέρω, εγώ έχω χρησιμοποιήσει τα προϊόντα. Είναι πολύ καλά και θα μ' άρεσε να στηρίξουμε και τα ελληνικά προϊόντα, ώστε κάποια στιγμή να μην λέμε μόνο σαν Έλληνες ότι δεν κάνουμε τίποτα, αλλά στηρίζουμε και κάτι. Αν όντως δεν είναι ελληνικά, τότε πάω παλικάρια, αλλά εδώ πέρα γράφει ότι είναι ελληνικά, ότι παράγονται εδώ πέρα και κάτι τέτοια. Αυτά. Athens, Greece κλπ. Φαίνονται πολύ καλά προϊόντα, όσες φορές τα έχω δοκιμάσει με έχουν βγάλει ασπροπρόσωπο. Αυτό εδώ το σαφινάκι είναι για να βγάλουμε τα αλάτια πάνω από τη μηχανή και σε αυτό το κομμάτι θα μας βοηθήσει ο αφροποιητής, ο οποίος αν υπάρχει σε κάποιον είναι ένα φοβερά καλό εργαλείο. Να απλώσουμε το αφαλατικό παντού. Τα χιόνια, πρόεδρε! Πρόεδρε, ας θα λαδώσω και εσένα. Μην πατήσεις καθόλου εδώ, γεστράει. Ο κουβάς είναι δύο διαμερισμάτων, στο ένα μπαίνει το σαπούνι και στο άλλο νερό, για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας πιο γρήγορα. Πινελάκι. Ούτε με πανιά, ούτε με μπανιά, ούτε με πατσαβούρια. Στα όργανα που πάει νερό δεν υπάρχει κανένα.
Για κάθε σημείο, από ό,τι βλέπω, ο Μιχάλης χρησιμοποιεί και διαφορετικό πινέλο για να το διευκολύνει προφανώς να μπει παντού το σαπουνάκι και να καθαρίσει τα πάντα. Γενικά είναι πιο δύσκολο στο καθαρισμό του αγώνα GS, Μιχάλη. Σχεδόν το ίδιο. Σχεδόν το ίδιο. Έχουν και οι δύο την ιδιομορφία ότι είναι πολύ δύσκολο να φτάσεις στα μέσα μέρη. Ναι. Ξέπλυμα από το πρώτο χέρι για να δούμε τις λεπτομέρειες. Τώρα. Αφού έχουμε κάνει τον πρώτο καθαρισμό στο μηχανάκι και έχει φύγει το σίδερο και το αλάτι, ήρθε η ώρα το πρώτο που να καθαρίσουμε σωστά είναι οι ζάντες. Να φύγουν από τις ζάντες όλα τα λάδια, η πίσα, όλα. Κοιτάξτε τα καθαριστικά που χρησιμοποιείτε. Πρώτον, να είναι φιλικά προς το περιβάλλον. Δεύτερον, να είναι φιλικά προς τα μέταλλα και τα πλαστικά της μηχανής. Και τρίτον, ποτέ μην αφήνετε τα υλικά να στεγνώνουν πάνω στα μηχανάκια. Θέλουν λίγα λεπτά να δράσουν, από εκεί και πέρα μπορούμε να τα τρίψουμε, να τα βγάλουμε, πάντα με ειδικές γούρτσες, με ειδικά πανάκια, ώστε να καθαρίσουμε όσο μπορούμε τις περιοχές μας και πάντα με αυτή τη σειρά, ώστε να μην λειτουργεί το ένα καθαριστικό ενάντια στο άλλο. Στο πίσω. Συνεχίζουμε τώρα λοιπόν με πιο πολύ λεπτομέρεια το κάθε τμήμα της κάθε της ζάντας, έτσι. Πρώτα οι ζάντες, το πιο δύσκολο κομμάτι μας. Θα σε χρειαστώ. Πρέπει να μου πάρεις. Για ένα detailer δεν είμαι επαγγελματίας, μακάρι μια μέρα να γίνω, είναι η κάψα μου. Όπου δεν φτάνουν τα υπόλοιπα, φτάνει η πατροπαράδοτη οδοντόβουρτσα. Παρακαλώ σε όλους να μην είναι σκληρή, να είναι medium. Να μην σκληρή, να είναι medium, ναι. Μ' αρέσει. Μιχάλη, παρόλο που έχουμε μια σχετική διαφορά στην ηλικία, σε γιος μου δηλαδή, με αυτά τα τραγούδια μεγαλώσαμε και μην νομίζεις. Το ίδιο. Χρησιμοποιώ κατά τη διάρκεια πλέον ότι η ζάντα είναι ένα αντικρίσερ πολύ απαλό. Πολύ απαλό, είναι φτιαγμένο από κάτι παλικάρια εδώ πέρα που έχουν χημικά. Είναι πάρα πολύ απαλό και ο λόγος είναι ότι είναι αρκετά ευαίσθητο το αλουμίνιο αλλά και τα πλαστικά και όλα, οπότε δεν θέλουμε να κάνουμε καμία ζημιά.
Λοιπόν, αυτό που θα δούμε κάτω, Μιχάλη, τι είναι? Είναι η βρωμιά μόνο της μπροστά ζάντας. Πάντα των εργαλείων όπως είπαμε. Πολύ βρωμιά πάνω οι ζάντες, δεν έχουν ποτέ καθαριστεί. Αλλά δεν μασάμε. Θα φύγουν όλα. Τα πάντα. Αισίως έχουμε κλείσει το 2ωρο και στην ουσία ακόμα δεν έχουμε βάλει μπροστά την κυρίως πλήση που λέει το πλυντήριο άμα πλένει κάποια ρούχα ή κάποια σάτα. Άρα πάλι εδώ πέρα κόλπα ο Μιχάλης. Η ζάντα έχει γίνει τζάμι. Δεν έχει μείνει τίποτα πλέον απάνω, λάμπει. Καλύτερα και από τα μίλια του εργοστάσιο. Μιχάλη, τι κάνουμε τώρα? Τώρα κάνουμε το βασικό πλύσιμο σε όλη τη μηχανή, με σφουγγαράκι, ζάντες όλα, εφόσον έχουν φύγει τα ποτρά. Υπάρχει και το τηλέφωνο. Συνεχίζουμε ακόμα άλλο ένα χέρι με τις ζάντες. Άλλα χημικά κάθε φορά, κάθε στρώση, άλλα υλικά. Έτσι ώστε να φτάσουμε στο επιθυμητό κατά το Μιχάλη αποτέλεσμα. Και όταν λέω κατά το Μιχάλη έχει σημασία. Πάντα τα εργαλεία πλένονται και καθαρίζονται για κάθε τι κάνουμε. Αφήσαμε τις βούρτσες για τα σφουγγάρια. Τα παπούτσια καθαρίζει βλέπω, Για να μην μπερδευτούν τα παλικάρια, το σφουγγάρι είναι καινούριο. Θα το χρησιμοποιούσα μόνο στα λάστιχα. Απλά επειδή ήταν καινούριο, έκανα μια πρώτη τη ζάντα. Ποτέ δεν χρησιμοποιούμε το σφουγγάρι που βάζουμε στα λάστιχα σε όλη την υπόλοιπη μηχανή. Δηλαδή μετά τώρα που θα κάνω το λάστιχο, δεν υπάρχει καμία περίπτωση αυτό το σφουγγάρι, δεν είναι και για σφουγγάρι, δεν είναι και σφουγγάρι για τη μηχανή. Υπάρχουν καινούργια σφουγγάρια με μικροίνες, με γούνες που δεν κάνουν καμία φθορά. Απλά επειδή ήταν ολοκένουργιο, έκανα μία τη μηχανή. Η ρόδα καθαρίζεται ευλαβικά. Το λάστιχο είναι αυτό που μας κρατάει στον δρόμο. Το γνωρίζετε όλοι. Τζάμπα το λέω. Και αυτό χρειάζεται δηλαδή πλύσιμο να φεύγουν όλα. Ναι, βοηθάνε τα χημικά που ρίξαμε πριν να φύγουν πολλά πράγματα από πάνω του. Και με τη σαπονάδα θα φύγουν όλα. Άλλοι βάζουν στα πλάγια γυαλιστικά. Εγώ προτιμώ να μην μπει κανένα γυαλιστικό. Είναι επικίνδυνο. Ο λόγος είναι ότι υπάρχει μια αλφα επικίνδυνοτητα. Άλλοι λένε ότι αν μπει σε αυτό το κομμάτι δεν αγγίζει καθόλου. Αυτό είναι στη δική σας.
παιδί. Ακόμα ανοιχτή σε σημεία με άλλο προστατευτικό σαμπουάν. Θα βαφτίσουμε στο τέλος. Έχει βαφτιστεί. Τώρα πάμε για το πάρτι. Ουσιαστικά τώρα γίνει ένα καλό κλείσιμο στη μηχανή. Φύγαν από τις άντες, από τα σίδερα, από τα πλαστικά, από όλα. Όσοι ποτροί μια είχε, όσοι ποτροί ακαθαρσία είχε. Και τώρα κάθε υλικό θα σφουγγαριστεί με πινελάκια ανάλογα το τι υλικό είναι. Πλαστικά, βαμμένα, πλαστικά άβαφα, μέταλλο, τα αλουμίνια που έχουμε εδώ πίσω στις μηχανές, τα τζάμια. Τώρα είναι η διαφορά του πλυσίματος detail από ένα πλύσιμο απλό, το οποίο ναι μεν τώρα φαίνεται καθαρό, αλλά μετά φεύγουν πολλά πράγματα πάνω από τη μηχανή, τα οποία νομίζουμε τόσο καιρό ότι είτε έχουν κολλήσει είτε δεν φεύγουν, απλά θέλουν τη σωστή διαδικασία, το σωστό καθαριστικό για να την προστατεύσουν και να φύγουν από πάνω, γιατί ό,τι κάθεται πάνω στη μηχανή, μην ξεχνάτε ότι εκτός από λερομάτια έχει και τα οξέα του ή τη δράση του και σας τρώει τη ζωή της μηχανής. Εντοπίσει, δεν πρέπει να υπάρχει τίποτα, να υπάρχουν τόσες διαδικασίες. Και το τραγουδάκι τα λέει όλα, you are beautiful. Αγόρι μου. Σχολαστικός έλεγχος, ξέπλυμα, τρίψιμο, πλήσιμο, τρίψιμο. Πιστεύω ότι θα σας αφήσω να την καθαρίσετε. Δεν κάνω το Μάριο. Αυτό πάει ένα άλλο καθαριστικό. Ο Καράς, ακούς, ο Πιλάκος, και με πήρε τηλέφωνο, μου λέει ρε, τι έχει κάνει ο άλλος. Δεν υπάρχει παιδί, οπότε την βγάζω έξω τη μηχανή και την. Τώρα είναι η διαδικασία να πλύνουμε τα πλαστικά. Αυτό είναι ένα ειδικό καθαριστικό, έχει έρθει από Αμέρικα. Δεν λέω τι είναι, δεν λέω πώς το κάνει, γιατί τα πέσει πολύ βρίσιμο και κοροϊδιά. Το οποίο ουσιαστικά τι κάνει, προετοιμάζει το πλαστικό, το καθαρίζει τόσο καλά, ώστε μετά να πέσει το υλικό που θα αναγεννήσει το μαύρο και θα πέσει πάνω, θα κολλήσει και θα το αδιαβροχοποιήσει. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Εγώ ήρθα
ήρθα εδώ πέρα και ήμουν μαλάκας. Και δεν είχε ακόμα τίποτα. Τώρα αυτά που βλέπεις είναι... Όλα τα γάτα. Κι άλλος ήρθα. Ήταν ο πρώτος που γεύτηκε αυτή τη... Εγώ δεν ήμουν ο πρώτος. Από την παρέα. Ο Ηλίας, ο Μάρκο Πόλο ήταν ο πρώτος. Ο Ηλίας, αλλά ο Ηλίας δεν ξέρει να καταλαβαίνει την αξία του μάστορα. Σωστός. Αυτό έχει σημασία. Υπάρχει τέτοιος μάστορα να Δεν υπάρχει. Το παιδί ξέρει τη δουλειά, είναι δουλειά επαγγελματική. Δεν είναι και καλά τώρα κάτσαμε στο σπίτι μας να πλύνουμε τη μηχανή. Ο άνθρωπος κάνει επαγγελματική δουλειά. Έχει τα υλικά του, τα έχει δουλέψει, τα έχει εφαρμόσει πάνω στη δικιά του μηχανή πρώτα και μετά σε εμάς. Τώρα βέβαια είναι λίγο ακριβώς, αλλά εντάξει. Χαλάλι του. Εγώ μέχρι 150 ευρώ θα έδινα να μου φτιάξω τη μηχανή έτσι. Κάθε φορά που θα το ζήταγα. Το Βασιλάκι, καλό το Βασίλη. Για την παρέα. Τι έγινε, έχουμε και άλλο πλήσιμο. Δεν έχει βόλτα την Κυριακή. Με αυτό το πλήσιμο δεν την πάω πουθενά. Ναι, αυτά κάνεις τώρα. Θα κάνεις τη βόλτα και θα αυτό το Όχι, τώρα πλήσιμο. πρέπει να πάμε βόλτα την Κυριακή να δοκιμάσουμε. Κάτσε. Είπαμε την Κυριακή βόλτα στα λιοντάρια. Στο κυρικό μπροστά παρκαρισμένοι να την θαυμάζουν. Δεν είναι για να πάει αλλού. Κοίτα, οι εξαρμίσεις Έτσι είναι το λόγο, Μιχάλη. Πώς, σε πιο πολλή κατάσταση καλύτερα από μένα που είναι. Ποιες ξαδίσεις, Εξαρμίσεις. δεν ακαθάρισε, δεν πειράξαμε καθόλου το λόγο. Αυτό φτιάχνουμε. Όχι, δεν φτιάχνει ψώρα αυτή. Αυτό δεν φτιάχνουμε, αυτό σου λέω. Η ψώρα που έχει. Θέλει ανώδιο θέλει μια. Άλλο πάλι αυτό. Αυτό είναι μόνο για το δέρμα του καθίσματος. Και το θέμα είναι ότι η κάμερα δεν μπορεί να καταγράψει το πόσο όμορφα μυρίζουν όλα αυτά τα καλλιντικά. Σαν την πουτάνα κυκλοφοράει μετά το μηχανάκι. Από τις μυρωδιές μόνο. Έχω καθαριστικό που ονομάζεται Lamour. Λαμούρ. Για όσους είναι από Ηράκλειο, Ξέρουμε τι θα πει λαμούρ. Πολύ καθαριστικό. Διαφορετικό από το προηγούμενο. Αυτό πραγματικά, Μιχάλη, προστατεύει τη ζελατίνα, γιατί αν την πάρεις χαμπά και πέσει ήλιος απάνω, να καταλάβεις ότι έχει πολυμεριστεί. Είδα χθες πήγα μηχανάκι στο ρεύμα, άλλο τα σκιαστήματα στο γεμισμάτο και βλέπω. από αυτές, την πλεύωτσα. Αισίως λοιπόν έχουμε φτάσει το 3ωρο χωρίς καφέ. Η κάμερα να αποτυπώσει πραγματικά αυτό που βλέπουμε, αυτό το καθαρισμό που υπάρχει σε αυτή τη φάση. Πιάσαμε τα πανάκια. Ναι. Τελειώσαν τα πλυσίματα και τώρα που είναι καθαρή ξεκινάμε τη διόρθωση της μηχανής στα αλουμίνια, στο χρώμα, στα πλαστικά.
Θα βάλουμε τα χοντρά νερά και τώρα θα πέσει ο αέρας μετά. Ένα κομμάτι, ένα τμήμα, σκεφτείτε και φυσικά με τον αέρα και ελαστικά, έτσι ώστε να φύγουμε τα πάντα, έτσι να δούμε που αλλού υπάρχει θέμα για να επέμβουμε στο απόλυτο καθαρισμό. Θέλω να δεις που έχει κρυφτεί με γυαλούδι. Κάτω. Έτσι. Το οποίο θέλει διαδικασία για να βγει, δεν το τρίβουμε. Η κυρία Καμαρώνη φρεσκομπανιαρισμένη και περιμένει τώρα τα μεζαπλή της για να γίνει τέλεια. Από το μεγάλο καλλιτέχνη και μεγάλο το φίλο μου εδώ πέρα, πραγματικά αφιερώνει τόσο χρόνο. Αυτή είναι η φίλη, αυτή είναι η παρέα, αυτό είναι το κύριο με το κλάσ. Να είμαστε παρέα. Προετοιμασία τώρα του ατμού. Για να δούμε τι άλλο μπορεί να κάνει ο Μιχαήλ εδώ. Προετοιμασία και του χώρου. Τα πανάγια παίρνουν με τη σειρά τους. Αφού αναρωτιόμουν τόση ώρα τι είναι, τα θέλει τόσα πανάγια για διαφορετικά χρώματα. Προφανώς το καθένα από αυτά έχει διαφορετική σημασία. Εδώ κρατάει το λογαριασμό από ό,τι βλέπω. Η σειρά, η διαδικασία. Αυτή η διαδικασία εδώ, Μιχάλη, γιατί είναι εγώ που γίνεται. Για να φύγουν πάνω από τη ζελατίνα όλες οι επικαθίσεις, η οποία ζελατίνα δεν μπορούμε να την τρίψουμε, δεν μπορούμε να τις πετάξουμε δυνατά χημικά, γιατί δεν είναι γυαλί. Είναι από αυτό το περίεργο αυτό το υλικό, το οποίο ναι μεν είναι ωραίο, ελαφρύ κλπ, αλλά δεν επιδέχεται πολλά τριψίματα, πολλά χημικά. Δεν γίνεται. Ο ατμός δεν την καίει. Έκανα αόρατη.
κάθε δουλειά η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά. Και εδώ βλέπουμε πραγματικά τη λεπτομέρεια. Γιατί διότι ο Μιχάλης κάνοντας την ζελατή καθαρίζοντας με κάθε λεπτομέρεια το κάθε σημείο μπροστά στην μάχα του μηχανή. Άρα και αυτό. Θα το καθίσω. Κάθε ένα κομματάκι, ένα κομμάτι της μηχανής με πανάκι και ατμό καθαρίζεται λεπτομερώς σε αυτή τη φάση. Τι θα επακολουθήσει είναι ακόμα άρνηση για μένα. Τι κάνω τη δουλειά. Πάει. Καλά μου κάνει. Με κάθε λεπτομέρεια, κάθε χιλιοστό δεν παίζεται ο άνθρωπος. Έχουμε κλείσει αισίως εδώ πέρα 5,5 ώρες. Και έχει ακόμα αυτό. Εδώ βλέπουμε την ανάρτηση και αυτό που την κρατάει. Λεπτομέρεια δηλαδή, αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Δεν υπάρχει τίποτα, έχουν λάμψει όλα. Σκανάρουμε τη λεπτομέρεια. Έτσι, για να δούμε αν πράγματι υπάρχει έστω και ένα φτύσιμο από μια γυαλούδια πάνω. Κάτι θα εντόπισε, δεν μπορεί. Για να ξαναπιάσει πάλι τον ατμοποιητή και επιμένει. Δεν χορεύει, έτσι λοιπόν ήρθε και το κυπάμπα από το Μάριο, κερασμένο. Σε ευχαριστούμε μικρέ. Δεν θα μπορούσαμε να πάρουμε τη λεπτομέρεια. Με τον ατμό που καθαρίζουν τα πάντα, θα περιμένουμε. Μάχη είναι μέχρι στο κάτω. Κάθε χιλιοστό του μηχανής, κάθε χιλιοστό, κάθε ξάπλυμα είναι εξελαστικά, λεπτομέρειες, δεν υπάρχει αυτό που λέμε. Κακή επιρροή. Καμαρώνει το έργο του τώρα εδώ, για τον Με κακή επιρροή, παιδιά, μην καπνίζετε κανείς. Το κάπνισμα κάνει κακό στην υγεία και εγώ μαλάκας περισσότερο. Από τη χαρά του είναι τώρα. Λοιπόν, Αφού έχει καθαριστεί πλήρως η μηχανή και έχουν φύγει τα πάντα από πάνω. αισίως έχουμε φτάσει στις 5,5 ώρες διαδικασία. Αλλά το αποτέλεσμα είναι που σε δικαιώνει.
αφού έγινε η επάλυψη με τη γκρέμα αυτή που είναι ειδική για τα μαύρα χρώματα, έχουμε αρχίσει τώρα το τρίψιμο, το γυάλισμα βασικά της επιφάνειας. Ωραία φίλε, μιλάμε τώρα. Όπου καθρέφτης. Δεν ξέρω αν μπορεί η κάμερα να αποτυπώσει πραγματικά αυτό που βλέπουμε. Τα αποτυπώνει. Δεν υπάρχει. Αν είχε στόμα να μιλούσε, θα μιλούσε και η μηχανή και θα μας έλεγε το πόσο χαρούμενη είναι. Διακρίνουν ένα χαμόγελο. Μετά από τόσες περιποιήσεις, πραγματικά τη βλέπω να είναι πολύ χαρούμενη και ευτυχισμένη. Μίλα ρε. Διακρίνεις ένα χαμόγελο πλατή στο πρόσωπο του Μιχάλη. Όχι, βλέπω εδώ έναν άλλο μέσα και μου μοιάζει. Δεν πιστεύω να πάρει τη δουλειά που της. Έτσι μπορεί να δεις μόνο την ικανοποίηση αυτού του ανθρώπου που από το πρωί 5,5 ώρες τώρα τρίβει. Έρωτας. Είναι κάτι το οποίο δεν το βρίσκεις εύκολα, είναι μοναδικό. Σε κάτω τι. Δεν πειράζει. Η διαφορά είναι εμφανής, αυτό το είδατε το. Δέστε πως έγινε καθρέφτης. Το φτερό μπροστά, η μύτη. Αυτή τη στιγμή είχε πάνω την επάλυψη από την αληθή, η γκρέμα αυτή η οποία γυαλίζει τα χρώματα, τα πλαστικά. Θα δείτε τη διαφορά μόλις πέσει το πανί και αφήσετε να καθαρίζει και να φεύγει και να τρίβεται. Ζωντανεύει πραγματικά και είναι κάτι μοναδικό. Σχολαστικός έλεγχος για το κάθε κόκο που υπάρχει απάνω από την μηχανή. Τώρα τι τρίβουμε? Τώρα δεν τρίβουμε. Περνάμε κρεμούλα τα μαύρα, να ποτίσουνε, να ξαναγίνουν μαύρα, να αποκτήσουν την τροποβία. Μια πολύ ωραία αληφή είναι της Maguire. Όπως πολύ καλή αληφή έχουν και οι Polarchem που είπαμε στην αρχή οι Έλληνες. Εγώ την είχα αγοράσει από πριν, αλλά μετά πιστεύω ότι θα μεταβώ στο ελληνικό. Αλλά επίσης η Maguire, ακριβή βέβαια λίγο, αλλά κάνει καταπληκτική δουλειά. Επίσης, αν κάνετε κεραμική επίστρωση, η κεραμική επίστρωση πέφτει και στα πλαστικά και το αποτέλεσμα είναι φανταστικό. Εγώ δεν έχω τις τεχνικές γνώσεις ούτε την εμπειρία να κάνω κεραμικό. Αν είχα την εμπειρία θα έκανα κεραμικό σε όλο το μηχανάκι. Το δικό μου μηχανάκι, γιατί αυτό εδώ είναι του Προέδρου εδώ που βιντεοσκοπεί, έχει γίνει κεραμικό και το αποτέλεσμα ήταν φανταστικό. Η υδροφοβία είναι απίστευτη και κρατάει, αν τη λούζουμε σωστά την κυρία, κρατάει για πολλά χρόνια.
Βασικό και αυτός ήταν ο σκοπός που βάλαμε στην αρχή, αυτό το καθαριστικό υλικό για πλαστικά. Μπορεί και ανοίγει τους σπόρους και βγάζει όλη τη μάκα από μέσα. Θα μπορούν αυτά τα υλικά να ποτίσουν καλά μέσα στο πλαστικό. Μετά από πολλή προσπάθεια έχουν περαστεί και όλα τα πλαστικά τα μαύρα, τα οποία έχουν γίνει πλέον καλύτερα από καινούργια, έχουν πιο οργανωθεί από αυτό το όμορφο υλικό. Και εδώ ο Μιχάλης συνεχίζει ακάθεκτος, με κάθε λεπτομέρεια, το κάθε σημείο που θα πρέπει να περάσει με αυτή την αληθή. Παλικάρια συμβουλή. Τα πλαστικά μπορεί να γυαλίζουν φοβερά με WD-40 ή τις διάφορες σιλικόνες, αλλά μακριά όσο μπορείτε, μακριά. Μακριά από σιλικόνες και από WD-40 στα πλαστικά. Γυαλίζουν πρόσκαιρα, αλλά μας κάνουν μεγάλη ζημιά. Ειδικά σε συνεργασία με τον ήλιο αυτά τα υλικά, κάνουν τεράστια ζημιά. Αγνώριστη. Μιλάμε ότι δεν περιγράφεται ούτε με λόγια ούτε με το βίντεο όλη αυτή η διαδικασία, η οροτελεστία θα έλεγα, που ο Μιχάλης εδώ πέρα κάνει εδώ και ώρες. Σίγουρα έχουμε παραλείψει πολλές λεπτομέρειες να πούμε, πολλά διαδικαστικά, δεν είναι η δουλειά μας, το κάνουμε από εντελώς μεράκι, είναι ψαγμένα πράγματα, τα έχουμε ψάξει χρόνια τώρα, άσχετα το δεν είναι η δουλειά μας, αλλά υπάρχουν διάφορα που γινόντουσαν κατά τη διάρκεια του πλησίματος που δεν τα έχουμε πει. Γι' αυτό κάθε φορά μια συμβουλή που θα ήθελα να δώσω είναι ότι ό,τι χρησιμοποιείτε να δίνετε βάση σε αυτό που γράφει ο κατασκευαστής στο χημικό. Δηλαδή, αν σας λέει, ξέρω εγώ, αφήστε το 5 λεπτά, να το αφήνετε 5 λεπτά. Αν σας λέει μην είναι κάτω από τον ήλιο, μην είναι κάτω από τον ήλιο. Είναι βασικό να ακολουθούμε τις αρχές του κάθε χημικού, της κάθε αληφής, ώστε να έχουμε ένα σωστό αποτέλεσμα. Αν δούμε ότι το αποτέλεσμα δεν βγαίνει έτσι όπως λέει ο κατασκευαστής, κατά πάσα πιθανότητα είτε ο λεκές είτε το πρόβλημα δεν λύνεται με αυτό το καθαριστικό, άρα πρέπει να πάμε είτε σε άλλο είτε σε καλύτερο, αλλά δεν ζορίζουμε τα καθαριστικά ή δεν ζορίζουμε φυσικά και τη μηχανή μας, ώστε να τη γρατζουνίσουμε, να της κάνουμε καμιά επανόρθωτη ζημιά. Το project πλησιάζει στο τέλος του, οι λεπτομέρειες τελευταίες πινελιές από τον Μιχάλη, σε σημεία απόκρυφα, δύσβατα. Στα σύνορα είμαστε. Καθρέπτης. Μεγάλα κομμάτια καθρέπτης. Λεπτομέρειες. Εργαξιακά έχει λάψει. Καταπληκτική δουλειά.
τρώει τώρα από ό,τι βλέπω τα μεταλλικά μέρη. Εδώ φάνηκε τώρα η λεπτομέρεια πραγματικά της δουλειάς που κάνει ο Μιχάλης. Εδώ είναι η λεπτομέρεια. Εφτάμιση ώρες έχουμε κλείσει αισίως. Χωρίς καφέ, χωρίς τίποτα. Ψέματα λες ρε. Το πρωινό καφέ, το βαριά είναι καφέ. Ή τα τσιγάρα που τα ανάβει και τα σβήνει. Τα πανάκια λοιπόν εδώ, το κάθε χρώμα έχει το νόημά του. Είναι για κάθε διαφορετικό υλικό. Όλα έχουν τη σημασία τους. Αυτός εδώ δεν πάει στα καλά του, ρε, ακόμα συνεχίζει. Τι σκόπο έχει, έβαλε διαλιά τώρα βλέπω και κοιμάται για δεύτερη δόση. Έχει πολύ ακόμα, παιδιά. Εδώ και θα τις καθρέψεις, κατάλαβα. Άλλο χρώμα πανάκι. Θα τρεπλάει τελείως εδώ ο Μιχάλης. Εγώ δεν ξέρω τι να πω τώρα. Από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Ένα αποτέλεσμα φανταστικό, μοναδικό. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Μιχάλη για όλο αυτό που κάνει εδώ, έτσι εντελώς για πάρτι της παρέας, του φίλου. Εντελώς φιλικά, ο πρόεδρος είναι γαμό τα άτομα, το αξίζουν όλα γιατί όσο κόσμο έχει βρει δίπλα του και του έχει ζητήσει βοήθεια, τους έχει βοηθήσει όλους, δεν το ξέρετε περισσότερο. Τώρα θα με κάνεις να βάλω τα κλάματα φιλαράκο. Όσοι τον γνωρίζουν ξέρουν ότι όσοι είναι δίπλα είναι βράχος, κάνει τα καλύτερα και ας του γυρίζει μπούμερανγκ πολλές φορές, δεν σταματάει ποτέ. Γι' αυτό και εγώ με όλη μου την καρδιά του αφιερώνω αυτό το κλεισματάκι, το οποίο δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο για την πάρτι του και τον αγαπώ πολύ. Και εγώ σ' αγαπώ ρε Μιχάλη, σ' αγαπώ. Να έχεις την υγειά σου, να χαίρεσαι τις γυναίκες σου και να είσαι πάντα καλά. Σε ευχαριστώ. Το πρόσωπο του τα λέει όλα. Μιλάμε τώρα την καμαρώνει. Εργοστάσιο, μάγκες. Δεν υπάρχει λέμε. Ακόμα ακούνε στη συνέχεια. Ακούστε τι είπε, ακόμα έχουμε τρίψιμο κι άλλο στην εξάρτηση. Τώρα μπορούμε να πούμε ότι καθάρισε, έτσι. Θα μας τρελάνει τελείως. Δεν πιστεύω τέτοιο αποτέλεσμα. Εδώ δείτε ρε παιδιά, δεν ξέρω αν μπορεί να το αποτυπώσει. Εδώ δείτε. Δεν υπάρχει ούτε κόκκος απάνω. Ψήρα. Να έχεις την υγειά σου φίλε Μιχάλη. Τα χέρια σου σε όλη την οικογένεια. Είναι καταπληκτικό αυτό το πράγμα και η άποψη ότι αυτό το πράγμα που λέγεται μηχανή μας έχει φέρει κοντά, μας έχει κάνει φίλους μέσα από το site του GS Moto Club είναι κάτι μοναδικό, μια παρέα, φίλοι, σημαντικοί άνθρωποι που γνωριστήκαμε
και έχουμε φτιάξει σχέσεις πραγματικές. Για όσους δείτε το βίντεο και νομίζετε ότι είναι ένα κομμάτι σίδερα, εν μέρει έχετε δίκιο. Από την άλλη όμως, αυτά τα κομμάτια σίδερα μας πάνε, μας φέρνουν, μας δίνουν στιγμές που πάντα τις περιμέναμε, εκδρομές, φιλίες, παρέες μας ενώνουν, οπότε πιστεύω ότι μια μικρή περιποίηση τους αξίζει και επειδή είναι και ακριβά μηχανήματα, καλό θα ήταν να τα κυκλοφοράμε, αφού δώσαμε τόσα λεφτά, να τα κυκλοφοράμε έτσι όπως μας το δώσανε και να τα χαιρόμαστε έτσι. Αν είχε στόμα να μιλήσει, Θα τα έλεγε. θα τα έλεγε και αυτή. Πραγματικά είναι ένας έρωτας. Μας δίνει ζωή. Γι' αυτό πρέπει να την προσέχουμε για να μας προσέχει και να την έχουμε. Αυτός δεν παλεύεται. Τώρα συνεχίζει ακάθεκτος. Πιάσε άλλη πόρτα τώρα. Στόχος να βγουν και οι τελευταίες γρατζουνιές από τη βαλίτσα. Ο Μιχάλης δεν το βάζει κάτω, επιμένει. Έχουν πιάσει τώρα τις βαλίτσες, οι οποίες έχουν αρκετή δουλειά από γρατζουνιές, από καταξίματα, αλλά εδώ ο Μιχάλης τις έχει κάνει καινούργιες. Η ώρα είναι 6, αισίως μετά από 9 ώρες, εδώ το θαύμα. Απίστευτη δουλειά, μεράκι, μερακλίκι, γιατί μόνο από ένα μερακί και έναν μπορεί να κάνει τέτοια δουλειά. Κάτι που κάνει ο άνθρωπος που το αγαπάει. Μιχάλη, σε ευχαριστώ ρε, από καρδιάς. Παρακαλώ από καρδιάς. Καλές γιορτές να έχουμε. Σε όλους. You're beautiful, you're beautiful, but I can't